που είναι πάρα πολύ ανθεκτικό στην ξηρασία. Φετζόγες. Φετζόγες, ναι. Αντέχει μέχρι -10. Σε όλη δηλαδή τη Βόρεια Ελλάδα δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Έτσι. Εγώ έχω μεγάλα δεντρίλια που έχουν πολλή παραγωγή. Βγάζω δηλαδή παραγωγή, μαζεύω αρκετά τελάδια. Να ένα φυτό που είναι ιδανικό δηλαδή. Αυτή η αμυγδαλιά, τέτοια φυτά είναι τα ιδανικά, γιατί και το ριζικό του σύστημα είναι σχεδόν άθικτο όταν τα μεταφυτεύουμε και δεν χρειάζεται ούτε τσίπημα ούτε οτιδήποτε. Αυτή είναι μια μικρή αμυγδαλιά. Εδώ βάλαμε φλαμουριές για να κάνουμε μια ωραία είσοδο με φλαμουριές πανύψηλα. Το υποστήλωμα της ακουμπάει πάνω στον κόρπο. Ποιο? Έχει υποστήλωμα ναι, εντάξει, και είναι ένα καλαμάκι. Τώρα γιατί έχει φυτό. Αυτό το έβαλε το φυτόριο, δεν είναι δικό μου. Εδώ είναι ροδιές. Εδώ βλέπετε ήδη το χωράφι έχει ένα καλό χλωροτάπητα από τριφύλι αυτοφιές. Που είναι, βλέπετε, πολύ χαμηλό. Αυτό είναι πολύ καλό για ένα... Βλέπετε ότι αυτό το τριφύλι σχεδόν σαρώνει τα πάντα. Βελτιώνει το έδαφος. Είναι μια πολύ καλή περίπτωση, έτσι. Λοιπόν, να φέρουμε ένα καλάμι. Βερόνικα, φέρε ένα καλάμι για να... και το ψαλίδι μου εκεί πάνω. Για να υποστηλώσουμε αυτό, να δούμε και τι. Εδώ να βάλουμε αυτό. Κάποιος το έφαγε εδώ πέρα, δεν ξέρω τι έχει κάνει.